Γεια σας παππούδες, και σήμερα θα σας δείξω πώς να κάνετε το δικό σας Minecraft server 1.7.10 Craft bucket, δηλαδή με plugins και public, να μπορούν να μπαίνουν οι φίλοι σας. Ωραία. 1.7, όπως πάντα δεν έχω βρει άλλο server, τέλος πάντων. Παιδιά, μιλάγα τώρα για 10 χιλιάδες ώρες και μετά πήρα χαμπάρι ότι είχα βάλει το λάθος μικρόφωνο. Αλήθεια τώρα. Τέλος πάντων. Θα υπάρχει down στο description. Κάνετε 7zip, extract, μπορείτε να έχετε και WinZip, δεν ξέρω πώς κάνετε. Τέλος πάντων, κάντε extract here. Ωραία, κάντε αυτό. Κάνω .7 τέτοιο, επειδή το craft bucket έχει κολλήσει, δεν ξέρω στο μέλλον αν έχει ακόμα, αλλά τα craft buckets δεν τα πιάνει. Πιάνει μόνο τα buckets και πιστέψτε με, είναι πάρα πολύ μεγάλη διαφορά. Δηλαδή είμαι τυχερός που βρήκα τώρα αυτό το file από έναν τυπά. Και τέλος πάντων, ναι, ας αρχίσουμε. Αν έχετε cracked, κάντε cracked. Αν έχετε premium, κάντε non-cracked. Ωραία. Πιστεύω υπάρχει και ένας άλλος δρόμος να το κάνετε αυτό. Να μπορεί να μπαίνουν και τα δύο. Αυτό τέλος πάντων θα το κάνω σε ένα άλλο βίντεο, όχι τώρα επειδή είναι και αυτό λίγο μεγάλη ιστορία. Τέλος πάντων έχω cracked, έχω premium. Έχω και cracked, αλλά δεν με ενδιαφέρει. Το κάνω αυτό. Please wait, είναι η πρώτη φορά που αρχίζει. Ωραία. Όταν γράφει done, γράφετε απλώς stop και bam, παραπιμ, παραπουμ. Press and το continue, ωραία. Ωραία. Τώρα για να ανοίξετε το port σας, γράφετε port forward. Ωραία. Τι είναι αυτό? Download now, ναι, download now. Καινούργια παπούτσια. Free guides. Ωραία. Εγώ έχω Fortnite. Γι' αυτό θα... όχι. Ναι, το είχα κάνει την προηγούμενη φορά και δεν είχε για το Fortnite. Δεν είχε για το Fortnite, δεν μου. Τέλος πάντων. Πάμε Vodafone. Το έχω κάνει και την προηγούμενη φορά. Vodafone, τέλος πάντων, μετά πατάτε Vodafone, πατάτε Close. Πατάτε αυτά τα πράγματα που δεν έχω ιδέα τι είναι. Γράφετε για ποιο παιχνίδι θα το θέλετε. Minecraft server. Γράφετε το static IP, δηλαδή το IPv4 address που το βρίσκεται πατώντας το Windows button και το R command, ή απλώς μπορείτε να κάνετε έτσι. Νομίζω, δεν ξέρω. CMD. Δεν γίνεται και έτσι. System 32, what the fuck. Τέλος πάντων, έτσι είναι καλύτερα κάπως. Ωραία. Τέλος πάντων, γράφετε ipconfig. Πηγαίνει και βρίσκεται το IPv4 address. Αυτό αλλάζει όλη την ώρα. Τέλος πάντων, το κάντε copy και πέστε εδώ πέρα. Το skip, κάντε σας λέει και όταν θα το έχετε, τέλος πάντων, θα είστε έτοιμοι με ανοιχτό port. Μετά, για να... τώρα αυτό δεν είμαι σίγουρος αν είναι για όλους, δηλαδή αν το χρειάζονται όλοι, αλλά τέλος πάντων. What's my IP γράφετε. Να το εδώ πέρα, bam. Και πηγαίνετε αυτό εδώ πέρα. Αυτό είναι σαν το IPv4 address, αλλάζει όλη την ώρα. Αυτό θα το δίνετε στους φίλους σας. Εσείς θα μπαίνετε με το IPv4 address. Τέλος πάντων, θα μπαίνετε με το IPv4 address. Εσείς, και αυτό θα τους δίνετε στους φίλους σας να μπαίνουν. Αυτό. Και αυτό θα αλλάζει όλη την ώρα, έτσι πως το IPv4 address θα αλλάζουν αυτά τα δύο και θα τους δίνετε όλη την ώρα, θα μπαίνετε με άλλα και θα μπαίνετε τέλος πάντων. Δεν ξέρω αν αυτό είναι απαραίτητο, μπορείτε να δείτε και το IPv4 address, δεν ξέρω αν είναι απαραίτητο. Τέλος πάντων.
πώς να κάνετε τώρα plugins. Δηλαδή, plugins είναι αυτά τα πράγματα που έχω εξηγήσει στο προηγούμενο, που... πώς το λένε, δηλαδή που... plugins, δηλαδή, είναι plugins, δηλαδή τέλος πάντων spliff και όλα αυτά τα games. Τέλος πάντων plugins. Ξέρετε όλα αυτά τα πράγματα που χρησιμοποιούν τα server τέλος πάντων. Ωραία. Πάμε να κατεβάσουμε ένα plugin. Ωραία. Minecraft plugins. Δηλαδή γράφετε bucket. Θα σας το δείξω πιο τέτοιο. Craft bucket plugins. Ωραία. Έτσι, ακριβώς το ίδιο είναι, μόνο που το είχα κάνει τέτοιο bookmark. Ωραία, γράφουμε color designs. Ναι, color chain. Αυτό το έχω από το παλιό μου τέτοιο. Από το παλιό μου server. Στο παλιό μου server είχα... Παιδευτικά. Ναι, στο παλιό μου server είχα πάρα πολλά plugins, αλλά μετά το παράτησα. Δεν ήξερα πώς να κάνω forward. Τέλος πάντων, keep. Πάτε μετά στα downloads. Downloads. Και bam. Πού πήγε το τέτοιο, το τέτοιο φορτώνει ακόμα. Να το κάπου εδώ πέρα, να το. Και τώρα το σέρνουμε εδώ μέσα. Και εδώ πέρα. Και μετά πάμε στο server. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Πάμε στα plugins και τώρα για να σας δείξω ό,τι λειτουργεί θα το ξανακάνω. CMD. Ναι, τι, κόλλησα. ipconfig. Ωραία, ποιον το pv4 address, ωραία, ένα τελάξει. Got it. Εσείς βάζετε πάλι το ίδιο, βάζετε το δικό σας, δεν βάζετε το αυτό που βάζω εγώ. Το δικό σας, το δικό σας. Pirate server. Pirate server. Ωραία. Το ανοίγουμε, περιμένουμε. Έχω ένα μήνυμα. Έχεις ένα μήνυμα. Ωραία. Βάλαμε στο τέτοιο, ανοίγουμε το Minecraft 1.7.10 γιατί αλλιώς θα ξαναγίνει αυτή η φυλακή που γίνεται. Τέλος πάντων. Ω Θεέ μου, μιλάω όλη την ώρα. Ωραία. Optifine 1.7.10. Πίνω λίγο το τσάι μου. Αυτό δεν ήταν αληθινό τσάι. Τέλος πάντων. Τα ναρκωτικά. Όχι. Όχι, δεν ήταν. Μπαίνει αυτόματα μέσα. Δεν το ξέρω αυτό καλέ. Δεν το ξέρω αυτό καλέ. Αχ. Στο premium μπαίνει αυτόματα. Καλά, δεν μου το είπε κανείς αυτός. Καμιά φίλη μου. Δεν μου το είπε αυτό για να ξέρω. Τέλος πάντων. OP, γράφετε OP το όνομά σας. Squid Alex MC. Ναι, δεν είμαι εγώ αυτός. Να κάνω ban τον Squid Alex. Squid Alex MC. Τον έκανα ban. Και μετά κάνω OP εμένα. Γιατί να είναι ο Squid Alex MCC και να είμαι εγώ. Το Alex/MC. Ωραία. Bam! Τώρα είμαι OP, μπορώ να κάνω και mood 1. Και θα υπάρχει colored chat, δηλαδή ένα. Να. Και δηλαδή το 2 είναι τέτοιο, μετά το 3 είναι...
Το 4 είναι, τέλος πάντων θα το βρείτε εκεί πέρα όταν είσαι πάλι, αλλά και εμένα μου αρέσει τέλος πάντων να γράφω. Έχει και... Ναι, κάνω να δω κάτι, science, θέλω να δω, αν το πιάνει σε science πάντα θα πιάνει, δεν παίζει να πιάνει. Δεν παίζει, όπα. Δεν παίζει να πιάνει, το ήξερα. Ναι, είναι διαφορετικό plugin, τέλος πάντων. Αυτό ήτανε, έχετε ξέρω εγώ σε 10 λεπτά, 12 το δικό σας σερβερ. Με plugins, μπαίνουν και οι φίλοι σας, είσαστε εσείς ο owner. Και ναι, πολύ χρήσιμο τέλος πάντων. Υπάρχουν και άλλα plugins που μπορείτε να έχετε διάφορα words. Μπορείτε να βάλετε και maps στα servers, δηλαδή θα φτιάξω και ένα βίντεο γι' αυτό. Ναι, και τέλος πάντων τα λέμε στο επόμενο βίντεο.